μαλάκα τα μπίσω. Θα ξεκινάει προς τη μούρη μου, θα του γαμίσω τη μάνα τώρα. Έλεγε θα σε πιάσω με το χέρι. Θα το ξανακάνω σφυλάκι. Σύνερθε. Μόνος σου, δεν μόνος σου. Κόμπο μαλάκα. Γιατί τσιτώνει. Γιατί τσιτώνει. Μόλις πάμε να το βάλουμε στο μπουκάλι. Να σου πω, δεν κάνεις το μπουκάλι ρε μαλάκα. Να σου πω. Ναι, να σου πω, παράδειγμα κανένα βάζο Κωστή. Έχεις πουθενά. Ωραία, αυτό είναι. Πού είναι το καπάκι μικρέ. Ω, το μπουρβέλο εκεί να τι έφτιαξε. Μικρό καπάκι που το έχεις βρε μαλάκα. Όπως είναι, Κώστα, όπως είναι κρεμασμένο, το πώς είναι μόνο κάνει. Ναι, ρε φίλε, θα μας την κοπανίσει το μπουρβέλο. Μικρό το καπάκι. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Μπες γαμημένο. Εδώ είναι. Ω, δεν σου κάμισα. Το γάντζο γρήγορα. Ο άλλος εδώ κοιτάει και μαλάκα. Μαλάκα. Θεσσαλονίκη θα φτάσει. Μαλάκα. Εντάξει, καλά ρε. Στα αρχίδια μου. Ω, το ζήγησε το ξύλο. Ω, το ζήγησε το ξύλο και να τα μολύσω. Τι γαμίσου μπουρδέλα μια ώρα. Είναι το καπάκι μικρέ. Όχι, να σηκώμαι. Άρχισε τους στείλες τρύπες. Άστο. Στείλες τρύπες. Πάμε να πάρουμε μέσα αφήτσα. Ναι, άφησε το λίγο ανοιχτό, Μην ψοφήσεις μέχρι να το πάμε Θα μέσα. ψοφήσει βρε μαλάκα μέσα ένα δευτερόλεπτο.